Απόφτυξε το κεφάλι, κατεβάζει. Εγώ λέω, φέτος ο εορτασμός να γίνει ροκ. Να πιάσουμε την νεολαία, να χουστάρει. Πας καλά. Ροκ η επέτειος της Ένωσης. Όχι hard rock, διαμαντή μου, εναλλακτικό. Ας πούμε, να καλέσουμε τους U2. Ποιος? U2, καλά δεν τους ξέρεις, καταπληκτικοί. Λοιπόν, να στήσουμε εξέδρα μπροστά από το κάστρο, φώτα, καπνί, χαμός και ξαφνικά να βγει ο Μπόνο με τη γυαλούμπα του και να πει «Καλησπέρα Κρήτη, καλησπέρα Χάνια, happy birthday!» Δεν ξέρω τι λες, αλλά είμαι σίγουρος ότι λες βλακίες. Γιατί, διαμαντή μου, ο Μπόνο είναι πολιτικοποιημένος. Θα σου έλεγα βέβαια τη Μαντόνα, λίγο ξεπεσουά. Δάφνη, πρόσεχε τη γλώσσα σου. Πάλι μιλάς σαν χαμίνη. Συγγνώμη, αλλά εγώ πιστεύω ότι ο Μπόνο είναι καταπληκτική ιδέα. Θα είναι η ροκ νότα στον εορτασμό των 100 χρόνων. Θεϊκό! Δάφνη, κάτσε. Μου φαίνεται δεν ξέρεις τι λες. Τι ροκέδιες μου τσαμπουδάς, και τι δουλειά έχεις εσύ με τη ροκ, η γυναίκα ειδική. Και κοίτα να βγάλεις αυτό το τατουάζ από το χέρι σου, χρόνια στο λέω. Με ενοχλεί ρε παιδί μου, πώς το λένε. Εντάξει βρε διαμαντή μου, αλλά δεν μπορώ. Μου έχουν πει ότι το λέιζερ τσούζει. Έχεις δίκιο, δεν φυλακίζεις λόγια για τη ροκάστα. Εδώ θέλουμε κριτική λεβέντια, βράκες, κεφαλομάντιλα. Καταπληκτική ιδέα μου ήρθε τώρα. Λοιπόν, να καλέσουμε τον Κονταρό. Ποιο? Τον Κονταρό να τραγουδήσει μαζί με τον Ζωηδάκη. Καλά μιλάμε, χαμός θα γίνει. Ειδικά ο Κονταρός πρέπει να πει σε διασκευή όμως το ΕΚΑΜ. Ποιο ΕΚΑΜ? Καλά δεν ξέρεις το ΕΚΑΜ. Έλα Παναγία μου, έπειρανε μου το ΕΚΑΜ. Έτσι καλά κουμπούρια. Έλα, Ντάμπλη, σε παρακαλώ.